Ωραία, πάμε. Είναι μεγάλο το γήπεδο, Το γήπεδο είναι μεγάλο. Ποιο να χαλάσει? Δεν θέλει μία τρέξη, δεν μπορεί. Πού ρε? Πού Είναι φίλος. Σίγουρα. Πίσω, Σε μαλάκα. Πού πας? Έλα εδώ. Είναι σε μαλάκας. Πού ρε? Άκουσα το σκύλο. Σίγουρα. Να ακούσει ένα θόρυβο. Άρα, είναι θανάτο το γήπεδο. Στο dog here. Oh, that's a feel. Τα χέρια σου απνές. Σίγουρα καλά είναι. Μη φοβάσαι, αυτό δεν θα στα πειράξω καθόλου. Τώρα να το κάνεις δυνατά. Εντάξει. Fucking running in the middle of I don't know where. Fuck. Hello guys, we're getting ready now to go out and have a good time. Oh, and that guy in the beginning of the video, that guy was a bodybuilder. He's 54 years old now. Obviously, he's lost it. But yeah, he's a pretty crazy guy. Ανάποδα το έχω, συγγνώμη. Σε πήγε τα μάτια. Άννα, κατά τις 1 η ώρα ξεκινά το κανονικό πρόγραμμα. Παύλο, το ποζί το ξέρεις καλά.